Γεια σας! Τι έχω εδώ μέσα? Λοιπόν, τρελαίνομαι, πρέπει να τα ανοίξω. Έχει έρθει το καινούριο Energy Program, πρόγραμμα ενέργειας. 40% καλοί υδατάνθρακες, 30% πρωτεΐνη και 30% λιπαρά. Λοιπόν, έχει και προπόνηση. Έχει και με ποιον τρόπο θα τα παίρνουμε όλα αυτά τα υπέροχα προϊόντα για να έχουμε σταθερή ενέργεια και πνευματική διάβγεια. Τέλεια. Το αγαπημένο μου αμινοξέα, φυσικά, για το μυϊκό μας σύστημα. Καλώς ορίστε το επόμενο βήμα. Τέλεια. Πολύ ωραίες οδηγίες. Ένα λεπτάκι. Σταθερή ενέργεια, πνευματική διάβγεια, ενίσχυση σύσταση του σώματος, ανθεκτικότητα στο στρες. Αυτά είναι λοιπόν τα προϊόντα μας για να έχουμε σταθερή ενέργεια. Από την Nutrilite σχεδιασμένο όλο το πακέτο και έχει μέσα το αγαπημένο μου shake με την υπέροχη γεύση καπουτσίνο με το χρώμιο μέσα για να έχουμε σταθερό επίπεδο της γλυκόζης με αυτή την υπέροχη αναλογία. Τις μπάρες μας, πάλι με υδρολυμμένο κολαγόνο, καταπληκτικό και σιρόπι αγάβης. Τα ω3 για την διάβγειά μας, για το μυαλό, για την καρδιά μας. Και το δωράκι μας, ένα υπέροχο shake για να ετοιμάζουμε το ρόφημά μας. Energy Program. Ωραία ποιότητα. Με γεια μας.